Και πάμε, κυρίες και κύριοι, στο αθλητικό, στο αμιγώς αθλητικό ρεπορτάζ. Έχω δίπλα μου τον προπονητή επαγγελματικής πυγμαχίας, τον κύριο Γιώργο Καριώτη. Καλησπέρα, κύριε Καριώτη. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Η αφορμή που σας κάλεσα είναι ότι τη Δευτέρα στην Πάτρα και συγκεκριμένα στο Πόρτο Ρίο, στο Hotel Casino Πόρτο Ρίο, θα πραγματοποιηθούν επαγγελματικοί αγώνες πυγμαχίας. Θα υπάρχει ένα ιδιαίτερο θέαμα. Εσείς ως επαγγελματίας προπονητής σε αυτό το άθλημα συμμετέχετε, έχετε αθλητές, που σημαίνει να μας προειδεάσετε τι θα συμβεί τη Δευτέρα αρχικώς, και μετά θα μιλήσουμε για την παράμετρο της επαγγελματικής πυγμαχίας, διότι ομολογώ δημοσιογραφικά μου κάνει εντύπωση τι σημαίνει επαγγελματική πυγμαχία και τι σημαίνει σκέτη πυγμαχία. Σωστά. Πάμε για την εκδήλωση της Δευτέρας. Πρόκειται για μια φαντασμαγορική βραδιά η οποία γίνεται εδώ στην πόλη μας στην Πάτρα. Μιλάμε για 5 επίλεκτους αγώνες πυγμαχίας υπό την αιγίδα του ΣΕΠ, του Σύνδεσμου Επαγγελματικής Πυγμαχίας. Είναι επίσημοι αγώνες. Συμμετέχουν από τις 5 αυτούς αγώνες 3 πατρινοί. Ο Μάριος Κόλιας στο main event της διοργάνωσης, ο Ευάγγελος Γιαχαλής και ο Παναγιώτης Καλαπόδης. 3 πατρινοί θα παίξουν με παίχτες άλλων περιοχών της Ελλάδας και θα είναι κάτι μοναδικό για τα δεδομένα της Πάτρας. Κύριε Καριώτη, όταν λέτε θα είναι επίσημοι αγώνες, έτσι για να το αποκωδικοποιήσουμε, να το καταλάβουμε, τι σημαίνει επίσημη και τι ανεπίσημη, τι επακόλουθο έχει ένας επίσημος αγώνας? Η ερώτησή σας είναι ερώτηση κλειδί. Κοιτάξτε, μια επαγγελματική διοργάνωση δεν την κάνουν ούτε τα φώτα, ούτε οι προβολείς, ούτε οι καπνοί που βγαίνουν, τίποτα από όλα αυτά. Και εδώ έρχεται το ΣΕΠ, ο Σύνδεσμος Επαγγελματικής Πυγμαχίας. Το ΣΕΠ τον έχει δημιουργήσει ο Ολυμπιονίκης μας Γιώργος Στεφανόπουλος εδώ και 3 χρόνια, όπου δίνει τη δυνατότητα στους επαγγελματίες αθλητές πλέον στην Ελλάδα τα ρεκόρ τους να καταγράφονται σε μια παγκόσμια ιστιοσελίδα ονόματι BoxRec, το Box Record. Μπορεί να τα δούνε τα ρεκόρ τους κυνηγοί ταλέντων, managers, scouters από όλο τον κόσμο, και μέσα από αυτό, μόλις καταγράψουν ένα καλό ρεκόρ, να κυνηγήσουν και να φτάσουν το όνειρό τους. Κάτι που δεν γινόταν ποτέ 3 χρόνια πριν στην Ελλάδα. Άρα επί της ουσίας αυτοί οι αγώνες αυτομάτως αποκτούν παγκόσμια διάσταση και ακτινοβολία, εφόσον διαχέεται παντού το ρεκόρ, η επίδοση και γενικότερα το πώς θα πάει ο αγώνας. Πείτε μου όμως, για να μπούμε στην ουσία, υπάρχει επαγγελματική πυγμαχία στην Ελλάδα και ποιο είναι το επίπεδο της, κύριε Καριώτη? Πλέον υπάρχει επαγγελματική πυγμαχία, αλλά είναι λίγο άδικο να τη συγκρίνουμε με χώρες οι οποίες έχουν την επαγγελματική πυγμαχία ως εθνικό άθλημα. Για παράδειγμα, Αγγλία, Αμερική, η οποία είναι η μέκα της επαγγελματικής πυγμαχίας. Φανταστείτε ότι μετά το ποδόσφαιρο έχουν την πυγμαχία αυτές οι χώρες. Οπότε μεγάλοι παράγοντες όπως εταιρείες, όπως κανάλια, συνδρομητικά κανάλια έχουν επενδύσει επάνω στην επαγγελματική πυγμαχία. Τηλεθεατές από το σπίτι σε συνδρομητικά κανάλια, για να ξεκλειδώσουν να δουν ένα αγώνα από το σπίτι τους, πληρώνουν. Μάλιστα. Οπότε και το επίπεδο και τα χρήματα και οι αμοιβές των αθλητών είναι σε τελείως διαφορετική μοίρα από ό,τι εδώ στην Ελλάδα. Βέβαια, το ταλέντο και το μεράκι των Ελλήνων αθλητών, εμπειρικά σας μιλάω, δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από αυτόν του εξωτερικού. Άρα είναι και θέμα σπόνσορα, χρημάτων γενικότερα μέσω των τηλεοπτικών σταθμών και όχι μόνον. Ωστόσο, το επίπεδό μας, επιμένω, ποιο είναι στην Ελλάδα στην επαγγελματική πυγμαχία, που είναι οπωσδήποτε υποχρεώσεις πάρα πολλές. Ήδη η λέξη επαγγελματισμός σημαίνει ανώτατο επίπεδο. Πολύ σωστά, είναι στα σκαριά αυτό το πράγμα, μετράει 3 χρόνια ζωής ο σύνδεσμος, είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Ήδη έχουν ξεκινήσει αρκετοί παίχτες μέσω του ΣΕΠ να παίζουν στο εξωτερικό. Ναι. Θα μιλήσω για ένα δικό μου αθλητή, τον Μάριο Κόλια, ο οποίος έχει παίξει Ολλανδία, έχει παίξει στην Αγγλία, στο Λονδίνο. Ήμασταν πέρυσι στο York Hall. Δεν έχει πατήσει ποτέ Έλληνας εκεί να ανταγωνιστεί έναν Αμερικανό παίχτη. Έχουν γίνει ήδη σοβαρές κινήσεις και αυτό προχωράει και ανεβαίνει. Άρα μου λέτε ουσιαστικά ότι έχουμε αθλητές αλλά και προπονητές όπως είστε εσείς, που έχουν τη δυνατότητα να εξάγουν
την επαγγελματική πυγμαχία της Ελλάδας. Δηλαδή να αρχίσουμε να αναδεικνυόμεθα και σε διεθνές επίπεδο, κάτι που λείπει σε αυτό το άθλημα, κακά τα ψέματα, κύριε Καριώτη, έτσι δεν είναι? Σαφώς δεν έχει να ζηλέψει τίποτα, πιστέψτε με. Να σας πω το εξής τώρα σε ό,τι αφορά την εκδήλωση της Δευτέρας. Επιλέξατε έναν ωραίο χώρο, άρα θα είναι μια γιορτή ουσιαστικά του αθλητισμού, της πυγμαχίας, ασχέτως αν είναι το ύψιστο επίπεδο, επαγγελματική πυγμαχία, αλλά σε έναν χώρο που θα δημιουργείται μια ωραία αίσθηση. Θα είναι δηλαδή έτσι πρωτόγνωρη σαν κίνηση. Είναι η δεύτερη φορά που γίνεται στην Πάτρα, να επισημάνω, έτσι δεν είναι? Για πείτε μου. Είναι η δεύτερη φορά. Την πρώτη φορά είχε γίνει πέρυσι το χειμώνα σε έναν χώρο που ήταν κατάμεστος από κόσμο. Η δεύτερη φορά είναι φέτος το καλοκαίρι. Αντιλαμβάνεσαι ότι γίνεται σε έναν χώρο ο οποίος δίνει την έγκλη και αυτό που ταιριάζει στην επαγγελματική πυγμαχία. Έτσι ακριβώς δείχνει και την ποιότητα, δηλαδή ότι είναι αμιγώς αθλητική αυτή η διοργάνωση. Η πυγμαχία δεν είναι, για όσους φαντάζονται, μόνο ένα έτσι βίαιο σπορ. Σε επαγγελματικό επίπεδο είναι το υπέρτατο θέαμα. Άλλωστε πλέον και μέσω των συνδρομητικών ξένων καναλιών βλέπουμε διεθνείς αγώνες, κύριε Καριώτη, με επαγγελματίες, και είναι κυριολεκτικά σόου όλο τούτο, έτσι δεν είναι? Πάρα πολύ σωστά, πώς το πάτε ακριβώς. Πείτε μου εσείς ως προπονητής, διότι κακά τα ψέματα σε τέτοιο υψηλό επίπεδο έχετε και υποχρεώσεις και η δουλειά σας είναι επί 10 ουσιαστικά. Για πείτε μου. Μέχρι να αποκτήσει η επαγγελματική πυγμαχία στην Ελλάδα τις ίδιες απαιτήσεις, τις ίδιες αποδοχές με το εξωτερικού, εκεί αναγκαζόμαστε προπονητές, αθλητές, όλοι οι παράγοντες να κάνουμε κάποιες θυσίες. Είναι απόλυτα φυσιολογικό, ώστε να φέρουμε εις πέρα σε αυτό το πράγμα και να το ανεβάσουμε στο level που πρέπει. Άρα, μόλις φτάσει τα επίπεδα εξωτερικού, σίγουρα τα πράγματα θα είναι τελείως διαφορετικά και θα μιλάμε τελείως διαφορετικά τότε. Σε αυτό το επαγγελματικό επίπεδο πρέπει να συνδυάσει κάποιος και την ιδιωτική του ζωή, έτσι ούτως ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει, έτσι δεν είναι, κύριε Καριώτη, και στον αθλητισμό. Άρα χρειάζεται να κινείται σε αυστηρά πλαίσια. Εσείς ως προπονητής τι οδηγίες δίνετε? Πάρα πολύ σωστά. Μιλάμε για πρωταθλητισμό, μιλάμε για επαγγελματικό πρωταθλητισμό, άρα είναι τρόπος ζωής. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι ένας αθλητής ξυπνάει και κοιμάται με αυτό το πράγμα, με το σκοπό του, με τον αγώνα του. Κύριε Καριώτη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Θα είμαστε παρόντες τη Δευτέρα να δούμε αυτό το θέαμα, αυτό το υπέροχο θέαμα σε υψηλό επαγγελματικό επίπεδο. Να ενημερώσω ότι 7.30 ώρα είναι η προσέλευση του κόσμου. Το απόγευμα, 7.30 ώρα, περίπου 8-8.30 θα ξεκινήσουν οι αγώνες να γίνονται. Θα είναι μία ώρα νωρίτερα, μισή με μία ώρα νωρίτερα, ώστε να τοποθετηθεί και ο κόσμος και να δει αυτούς τους αγώνες που είναι μοναδικοί. Κυρίως στην τηλεόραση τους βλέπουμε και στα ξένα κανάλια, γι' αυτό το υπερτονίζω. Αξίζει τον κόπο να απολαύσουμε αυτό το θέαμα εκ του σύνεγγυς από κοντά. Να είστε πάντα καλά και στις επάρξεις, διότι χρειαζόμαστε προπονητές της δικής σας αξίας σε τέτοιο επαγγελματικό επίπεδο, κύριε Καριώτη. Εγώ ευχαριστώ που ήρθατε. Κυρίες και κύριοι, πάμε.